τη Αγία και Μεγάλη Τρίτη, της των 10 Παρθένων παραβολής, της εκ του Ιερού Ευαγγελίου μνίαν ποιούμεθα. Όταν βάλω κατά νουν του κόσμου τούτου τα πράγματα και φέρω των λογισμών μη στα καλά του, τον πλούτο λέγω, την δόξαν την πρόσκαιρον και την φθαρτήν φαντασίαν, ως και των χρόνων πως γυρίζει και τρέχει, ως σκιά και ενθυμηθώ το τέλος και τη συντελεία στην ημέραν και των φοβερών και ακολάκευτων Κρητήν, ο οποίος γέμει από φόβων και τρόμων. Πως τότε αστράπτει ο Κρητής εξ ουρανού, καταβαίνων, πως τότε ταρασόμενε εδυνάμεις προστρέχουση, πόσο φοβερός ετοιμάζεται θρόνος, πως με τα ταύτα ουρανός τυλίσεται ως χαρτίον, πως θέλουν κατακαεί τα στοιχεία και θέλουν λυθεί εις το μειών, πως θέλει κλονιστεί η γη τρέμουσα, διότι έρχεται ο φοβερός Κρητής, πως θέλουν παίζει τα σάλπιγγας και θέλουν ανοιχθεί με τον ήχον της θείας σάλπιγγος τα μνημεία, πως θέλουν τρέξει πάλιν εψυχέ εις τα ειδικάν των σώματα, δια να αναστηθεί των τόσων χρόνων το χώμα, ως να εκοιμώντο οι νεκροί, πως θέλουν τρέξει οι δίκαιοι εις απάντησιν του νυμφίου, πως θέλουν αξιωθεί οι δίκαιοι της απαντήσεως του νυμφίου, θέλουν αξιωθεί οι έτοιμοι του νυμφώνος, θέλει αποκλειστεί προς τους οκνηρούς ο νυμφίος. Όταν βάλω όλα αυτά εις το νουν μου, μακαρίζω εκείνα στας φρονίμους παρθένους, περί των οποίων μας λέγει σήμερον των θείων και ιερών Ευαγγέλιων του Ευαγγελιστού Ματθαίου, διότι κατεπολέμησαν το πάθος του ύπνου, διότι έβαλαν εις το νουν των την ζωήν την απέραντο, διότι εφύλαξαν την ώραν της παρουσίας, διότι ενεθυμήθησαν των φόβων του νυμφίου, ως της μέλη να έλθει, διότι κατεφρονούν των κτερινών σκότος και εφρόντιζαν ακριβώς δια το φέγγος των λίχνων. Δεν μας εμποδίζει λοιπόν τίποτε να ερμηνεύσουμε την περικοπήν του Θείου και Ιερού Ευαγγελίου, το οποίο μας παραθέτει σήμερα ο Μακάριος Ματθαίος, ο Ευαγγελιστής, εξ στόματος του Κυρίου λέγον, «Ομοιώθη η Βασιλεία των Ουρανών 10 Παρθένης, έτινες λαβούσε τας λαμπάδας αυτών, εξήλθον εις απάντησιν του νυμφίου. 5 δε ήσαν εξ αυτών φρόνιμοι και 5 μωρέ. Έτινες μωρέ λαβούσε τας λαμπάδας εαυτών, ουκ έλαβον με θεαυτόν έλεον. Θέλων ο Κύριος να δείξει αφενός μεν ότι η παρθενία είναι μέγα πράγμα, αλλά έχει και μέγαν κόπον, αφετέρου δε να δείξει και της ελεημοσύνης των μεγαλείων, και ότι αύτη κατορθούται άνευ κόπου. Έφερεν εις το μέσον την παραβολήν ταύτην, λέγον ότι η Βασιλεία των Ουρανών παρομοιάζει με 10 παρθένους, ή τη παρομοίασε ταύτην με την αρετήν της παρθενίας, ή της είναι η μεγαλυτέρα αρετή, διότι όλε αρετέ καλέ είναι, αλλά είναι και μικρέ, είναι και μεγάλε, δεν είναι δε μεγαλυτέρα άλλη από την παρθενίαν, ουδέ δυσκολοτέρα, διότι έχει πόλεμον μέγαν, και παλαιεί με την φύσην ο άνθρωπος, και ποτέ δεν σχολάζει, αλλά έχει πάντοτε μάχην, ειρήνην δε ποτέ δεν έχει. Θέλετε δε να μάθετε πόσον πέλαγος δε είναι η παρθενία. Ο Κύριος ημών Ιησούς Χριστός ήλθεν εις τον κόσμο και όρισε να κρατώμεν όλα στα άλλες αρετάς, την δε παρθενίαν δεν είπε να την κρατώμεν υποχρεωτικός. Όμως εάν της θελήσει ή αν ήρη γινή να κατορθώσει την παρθενίαν με το θέλημά του δια την αγάπη του Χριστού, θέλει τον στεφανώσει με τους μάρτυρας. Ευρίσκονται δε τινές, τους οποίους ευνούχησαν οι άνθρωποι. Καλόν είναι και αυτό η παρθενία, όμως είναι δεν αξίζει τίποτε, διότι το κάμνει χωρίς να θέλει. Ευρίσκονται δε πάλιν άνθρωποι, των οποίων δεν κινείται η φύση, και αυτό παρθενία είναι. Όμως και αυτό δεν αξίζει τίποτε, διότι είναι αδόκιμο. Δια τούτο καλούς λέγει ο Κύριος, τους κατά προαίρεσιν καλούς, ποιους εκείνους ήτινες ευνουχίσθησαν με το θέλημάν των, δια την Βασιλεία των Ουρανών. Ουχή εκείνους ήτινες έκοψαν την σάρκα με μάχαιραν, αλλά εκείνους ήτινες καταπολέμησαν την όρεξην και την επιθυμίαν. Λέγει δε ο Μακάριος Παύλος ο Απόστολος, όλα στα σαρετάς έχω εξουσίαν υπό Κυρίου να διδάσκω, περί δε της παρθενίας εξουσίαν δεν έχω από τον Κύριον να διδάσκω. Αλλά αν θέλει τις με την καλήν του προαίρεσιν, ή αν ήρη γινή να αγαπήσει την παρθενίαν, θέλει στεφανωθεί και λάβει τιμήν εις εκείνον τον κόσμον των αθάνατων. Όμως καλή μεν και μεγάλη αρετή είναι η παρθενία, αλλά άνευ της ελεημοσύνης, τίποτε δεν ωφέλησεν η παρθενία.
εφρόνιμη παρθένη, είχον την παρθενίαν, αλλά είχον και την ελεημοσύνη, ως δύο πτερά, οι δεάφρονες είχον μόνον την παρθενίαν, την μεγάλην αρετήν. Τον μέγαν κόπον εκατόρθωσαν, και τον μικρόν κόπον, δηλαδή την ελεημοσύνη, δεν την έκαμαν. Δια τούτο λοιπόν τας παρθένους εκείνας, οι οποίοι δεν είχον την ελεημοσύνη, τας επωνόμασε ο Κύριος μωράς και άφρονας. Τούτο δε το κακόν κάμνουσιν, και την σήμερον την εσ άνθρωποι άνδρες ή γυναίκες, ή την εσ κατορθώνουν αρετάς μεγάλας, όμως καταφρονούν τας μικράς. Αλλά άκουσον του προφήτου τι λέγει, ο δίκαιος, κάθε δίκαιος ή δίκαιος εστί, αμαρτίαν ούκε ποιήσεν, ήτι ουδέ μικράν, ουδέ μεγάλη, ουδέ βρέθη δόλος εν το στόματι αυτού. Και επειδή τούτο το ρητόν περί Χριστού εικονίστη κατά την Εκκλησίαν, δια τούτο σου λέγω, λέγει και ο Χριστός, μιμητέ μου γίνεστε, ως φαίνεται εις το Ευαγγέλιον, μη καταφρονούντες και την μικράν αγαθοεργίαν, δια να χρηματίσομεν και ο προφητικός δίκαιος και ο ευαγγελικός μιμητής του Χριστού. Τι τούτο λέγω, ότι δεν μας ωφελεί να κάμνομεν νηστείας και αγρυπνίας, παρθενίας και προσευχάς και μεγάλας αρετάς, να πικραίνομεν δε και να βαρύνομεν τας καρδίας των ανθρώπων, να έχομεν έκθραν κατά του ομοπίστου μας, να είμαθε πλεονέκτε και άρπαγες και να κρατώμεν των κόπων των πτωχών. Όσα καλά και αν κάμνει ο άνθρωπος, εάν έχει έκθραν ή αν κρατεί των κόπων του πτωχού, όλα τα έχασα, διότι λέγει και ο προφήτης Δαβίδ ότι ο πτωχός ανεστέναξε και ο αναστεναγμός του έφτασεν εις τα ότα του Κυρίου. Εδέ φρόνιμοι έλαβον έλεον, εν της αγκής αυτών, μετά των λαμπάδων αυτών, χρονίζοντος δε του νυμφίου, ενίσταζον, πάσε και εκάθευδον. Ενεθυμήθησαν εφρόνιμοι των λόγων του Κυρίου, ως της λέγει, ελεημοσύνην θέλω καλύτερα παρά θυσίαν. Λέγει δε τούτο δια την θυσίαν, την οποίαν έκαμνον οι Ισραηλίτε, ή την εσέκαιον τα κρέατα, και όχι δια την ανέμακτον θυσίαν, κατά την οποίαν θυσιάζεται ο Κύριος, διότι και αυτή η θυσία ελεημοσύνη λέγεται, σημαίνουσα ότι ο Χριστός παρέδεκε το σώμα του εις θάνατον και ελευθέρωσεν ημάς από τα σχήρας του διαβόλου. Αυτό και εφρόνιμοι παρθένοι ενεθυμήθησαν και εγέμισαν τα αγγίαν των έλεων. Ποια αγγία? Τα σκυλία των πτωχών, την ένδυση των γυμνών, την παραμυθία των ορφανών. Ενεθυμήθησαν ότι η πίστης χωρίς έργων νεκρά εστί, διότι ο αετός με εν πτερών δεν δύναται να πετάξει εις ύψος. Μεσίτας έκαμαν τους πτωχούς εις τον Κύριον, οι πεινώντες ετρέφοντο, και ελαμπάδες των λίχνων πολλήν ήσαν αναμένε. Οι πτωχοί ευχαρίστουν και ο νυμφίος ήρχετο, η ελεημοσύνη εσπήρετο και ο νυμφίος τον οποίον εκαρτερούσαν υφτρεπίζετο. Εμωρέ όμως ίσταντο, κρατούσε τας λαμπάδας των λίχνων άνεφελαίου. Εφαίνοντο δε από τον νυμφίον απομακρώθεν. Πώς, διότι εν και μόνον είχον το κατόρθωμα, διότι την μεν παρθενίαν είχον, την δε ελεημοσύνην και φιλανθρωπίαν δεν είχον, την μεν τιμήν του σώματος είχον, την δε φιλοξενίαν απεστράφησαν. Ποιον δε ήτο το τέλος, χρονίζοντος λέγει του νυμφίου, ενίσταξαν επαρθένη και εκοιμώντο, ήτι ήργησε να έρθει ο νυμφίος, και αυτέν ιστάζουσι εκοιμήθησαν, δηλαδή απέθαναν. Μέσης δε νυκτός κραυγή γέγονεν, ιδού ο νυμφίος έρχεται, εξέρχεστε εις τα πάντησιν αυτού. Έφτασεν η ώρα του νυμφίου, του δικαίου κριτού. Ήλθεν ο καιρός, ήχησαν εσάλπικες, κροτούν οι Κρήτη. Το στερέωμα και αστέρες λύονται, ταράτονται οι ασώματοι δυνάμεις. Προστρέχουν οι άγγελοι, τρέμει ο κόσμος και σύεται από βροντάς και αστραπάς. Ύστερον δεν έρχεται ο Κρητής ημέραν προς εκείνους, ή την εσεζήτουν πρώτερον κατά διαφόρους καιρούς, αλλά διαμέσου του αυτών θανάτου, άφνο το μεσονύκτιον. Και λοιπόν ήλθε ποτέ η ώρα της των νεκρών Αναστάσεως, και παίζονται στα σάλπιγγας οι άγγελοι λέγουσιν, ακούετε εδώ, ιδού έρχεται ο νυμφίος, ελάτε εις την απάντησιν αυτού. Τότε ηγέρθησαν πάσε επαρθένη, εκείνε και εκόσμησαν τας λαμπάδας αυτών. Τότε γύρονται από τον τόπον αυτών πάσε επαρθένη και στολίζουν τας λαμπάδας των. Τότε δηλαδή εξύπνησαν οι 10 παρθένοι,
ως να εκοιμώντο από τους τάφους των και εστόλισαν τα σιδικά στον λαμπάδας και των λίχνων. Και των μεν φρονίμων οι λίχνοι ήσαν καλώς ανημένοι, διότι είχον την ελεημοσύνην των δε μωρών έμενον εσβεσμένοι, ότι ζημίας, περιεκύκλωσιν η ανάγκη τα γίνεα. Τι λοιπόν, εδέ μωρέ, τες φρονίμης είπων, δότε ημίν εκ του ελαίου ημών, ότι ελαμπάθες ημών σβαίνεται. Απεκρίθησαν δε εφρόνιμοι λέγουσα. Μήποτε ου καρκές ημίν και ημίν, πορεύεστε δε μάλλον προς τους πολλούντας και αγοράσατε αυτές. Εζήτησαν τότε εμωρέ από τας φρονίμους έλεον, εδέ απεκρίθησαν, να σας δώσομεν από το ειδικό μας έλεον, αλλά φοβούμεθα μήπως δεν ήθελε φθάσει και εις ημάς και εισάς, να υπάγεται δε καλύτερα να αγοράσετε. Δηλαδή, ο ράθιμοι έπρεπε να αγοράσετε, όταν επολούσαν οι πολιτέ και παρακαλούσαν, έπρεπε να βάλετε εις το νου σας την ώραν ταύτη. Αλλά τώρα ματέως παρακαλείτε τους δικαίους. Εχάλασαν οι πανήγυροι στη ζωή της εγκοσμίου. Επέρασε του κόσμου το θέατρο. Δεν είναι πλέον να αγοράζει να πολιτινάς. Έπρεπε πριν διαλυθεί η πανήγυρης να αγοράσετε, ενθυμούμενοι ότι οι λίχνοι χωρίς έλαιον δεν ανάπτονται. Ουδέ λάμπουν. Με ξένα έργα κανείς δεν εστολίζεται. Έκαστος εκείνο το οποίον εσπέρνει, εκείνο θερίζει. Ουκ έστεινεν το άδι μετάνοια. Καθώς λέγει ο προφητάναξης Δαβίδ, το λοιπόν κατά το παράδειγμα των 10 παρθένων μέλετε η ράθιμη να αγοράσετε το έλαιον και ο γλίγορα τώρα όπου έχετε τον καιρόν προτού να έρθει ο νυμφίος υπάγεται σε αυτό το έργο πριν να έλθει και κλειστούν εφήρες. Θέλετε ίσως ερωτήσει τους δικαίους και ποιοι είναι εκείνοι ή την εσπολούν το έλαιον, διότι πώς δύναστε βεβαίως να τους γνωρίζετε, πώς θέλεστε λέγω να γνωρίζει εν πράγμα το οποίον δεν εκτελέσατε καμίαν φοράν του τέστη την ελεημοσύνην και θέλετε ακούσει επ' αυτούς. Ιδού εκείνοι ή την εσπολούν τον έλεον, η πτωχή ή την εσεκάθιντο εις τα στήρας των εκκλησιών, η πτωχή ή την εσουδέποτε εζητούσαν έλεος δια το όνομα του Χριστού, οι ασθενείς από νόσημα, οι αδύνατοι από δυστυχίαν, εχείρε, τα ορφανά, ελογικέ χελιδόνες, έτινες προξενούν των ανθρώπων την σωτηρίαν, η καλή επίτροπη των ελεημόνων. Αλλά ό,τι σάφρονες είστε, εάν τώρα σπουδάζετε, δεν είναι πλέον ούτε πτωχός, ούτε πλούσιος, επέραση του κόσμου η πανήγυρης. Απερχομένων δε αυτών, αγοράσε ήλθεν ο νυμφίος και έτοιμοι εισήλθον με ταυτού εις τους γάμους και εκλείστη η θύρα. Ό,τις επιβλαβούς ραθυμίας, ό,τις απαρηγορεί του ζημίας, ο αθεράπευθων κακών, ο θλίψης κατά πολύ λυπηρά, εξήλθον δια να υπάγουν να έβρον τους φτωχούς, δια να δώσουν ελεημοσύνη, δια να λάμψουν οι λίχνητον και δεν τους έβρουν πλέον. Του βασιλεύς τότε, που στρατιώτης, που πλούσιος, που παίνεις, όλοι τότε εν είναι. Ύστερον πριν να επιστρέψουν από την αγοράνε μωρέ, ήλθεν εν το μεταξύ προσδοκομένη χαρά. Ήλθε το δικαίον το καύχημα, το μεσονύκτιον ήλθε το φως, ο νυμφίος. Τότε επισυνάστησαν οι φρόνιμοι των νυμφίων και τον καλωσόρισαν και ήλθαν με ταυτού εις τους γάμους και εκλείστη η θύρα του νυμφικού οίκου. Ύστερον δε έρχονται και ελιπέ παρθένοι λέγουσε «Κύριε, Κύριε, άνοιξον ημίν». Φρύτο διαλογιζόμενο στο έτερον τούτου κακών και την ζημίαν είναι έπαθον εμωρέ. Τρέμω όταν ενθυμηθώ το δυστύχημα το οποίον συνέβη σε αυτάς. Επιθυμούσανε άφρονες να συναπαντήσουν των νυμφίων και δι' αυτόν ειρνήθησαν τα καλά του κόσμου και την δόξαν και απεδέχθησαν την θλίψην και την στεροχωρίαν. Την παρθενίαν και επειδή ελεημοσύνην δεν είχον, έβρον κλεισμένην την ουράνιον βασιλείαν. Ύστερον χτυπούσε την θύραν έλεγον «Κύριε, Κύριε, άνοιξον ημίν». Ο δε αποκριθής είπεν «Αμήν, αμήν, λέγω ημίν, ουκ είδα ημάς». Δηλαδή απεκρίθη εις αυτάς ο κριτής. «Αληθώς σας λέγω, δεν σας είδα ποτέ μου, ουδέ σας γνωρίζω. Ότι εις αποφάσεως δεν έστελε την άγγελο να δώσει ταύτην την απόκριση, αλλά ο ίδιος απεκρίθη, δια να ακούσουν την φωνή του, το δε πρόσωπόν του, μη δυνάμενε να είδωσει, να έχω συν μεγαλυτέραν την βάσανα. Εύλογον τότε είναι να αποκριθούν.
δεν μας γνωρίζεις ο δέσποτε. Ημείς αφότου εγεννήθημεν και είμαι θα παιδεία σου, οικολουθήσαμεν την παρθενίαν δια σε. Εφυλάξαμεν άφθαρτον το σώμα, ο έπλασες, δεν εδώκαμεν τα μέλη μας εις του κόσμου τα πάθη δια την αγάπη σου. Δόξαν και στέφανον ελπίζαμεν να μας χαρίσεις και τώρα έκλεισες τα στήρας και λέγεις. Δεν μας είδες, ουδέ μας γνωρίζεις. Και εύλογον είναι πάλι να τους είπει, ναι, δεν σας γνωρίζω. Διατί, διότι επίνασα και δεν μου εδώκατε να φάγω. Εδίψισα και δεν με εποτίσατε. Ξένος ήμην και δεν με φιλοξενήσατε. Γυμνός ήμην και δεν με ενδύσατε. Ισθένησα και δεν με περιποιήθητε. Εις φυλακήν ήμην και δεν με επεσκέφθητε, δια να είδητε την ανάγκη μου. Με τα σγραφά σας παρήγγυλα, ότι ή και κάμνητε ενός ελαχίστου ανθρώπου, ενός φτωχού, εις εμέ ή θέλατε το κάμι. Και λοιπόν, ευλόγως πάλιν, ήθελα να απολογηθεί εκείνε λέγουσε. Το λοιπόν, Κύριε, ακερδώς υπεφέρομεν των κόπων της αρκός, όπου ενεκρώνετο ζωντανή και μην ταλαιπωρίαν τόσων ιστιών και αγρυπνιών, των ουράνιων νυμφίων εποθούσαμεν, να είδομεν και φυλάξαμεν την παρθενία μας έως τέλους, και λοιπόν, ματέως εκοπιάζαμεν. Τότε και πάλιν ευλόγως ήθελεν είπε ο Κύριος προς αυτάς, «Καλά, κι αν είστε παρθένοι, αλλά με νυμφικά ενδύματα δεν φορείτε, ουκ έχετε ένδυμα γάμου, ουδέ πρικία έχετε, ότι καθαρόν είναι το σώμα σας, αλλά η γνώμη σας είναι ανελεής, η οποία από την θείαν δίκην φαίνεται επάνω εις πρόσωπών σας μία θηριωδέστατη ιδέα. Παρθένοι είστε, αλλά ως αναλεήμονες επληγώσατε θανατικώς το χαριέστατον κάλος της παρθενίας σας. Δεν είναι εκφύσεως φιλανθρωπία της ελεημοσύνης, επειδή των ευτυχούντων πάντες άνθρωποι φίλοι, των δε δυστυχούντων ουδαυτός ο γεννήτων, αλλά δια την φιλοθεΐαν είναι εκ προαιρέσεως. Δεν με αγαπούσατε, φύγετε απ' εμού. Μην ενοχλείτε τα στήρας αναφελώς. Δεν βάζω σκάνδαλον μέσα εις την ειρηνικών και φιλάδερφων οίκων μου. Δεν μπορώ να θελήσω μέσα νύμφη, πρόξενον διαναμάχονται. Των ελεημόνων είναι η βασιλεία μου. Εις εκείνους είναι εύκολο να εισέρχονται, ήτινες εμιμήθησαν την εσφλαχνίαν μου και ουχή εις εκείνους ήτινες κλείουν τα όταντων προς τους ζητούντας πτωχούς. Εις εκείνους ήτινες επιμελούνται τους αρρώστους και αδυνάτους και δακρύουν εις ξένα συμφοράς και δίδουν εις τους πεινασμένους και ένδυσιν και τους γυμνούς και εισακούν τα σφωνάς των αδικουμένων και δανείζουν τους αδυνάτους. Αν το λοιπόν επαρθένει, δια να μην είχαν την φιλοπτωχίαν, εδιώχθησαν από τον φοβερόν Κρητήν, ημείς οι αμαρτωλοί, ποιαν ελπίδαν έχομεν, ήτινες, ούτε παρθενίαν έχομεν, ούτε ελεημοσύνην, ας σπουδάσομεν το λοιπόν, ενώσο έχομεν ακόμην καιρόν, πριν κλειστεί η θύρα του Θείου Ελέος. Ας είδομεν του κόσμου τούτου τα καλά, πώς απομένουν εδώ, και είναι η ζωή μας, ως να έβλεπε την ας όνειρον. Ας αγοράσομεν τώρα έλεον, όπου είναι οι πολλούντες, μία να μείνομεν να διαλυθεί η πανήγυρης και έλθομεν εις κατάσταση να ζητώμεν όσα εμωρέ παρθένε. Ας θεραπεύσομεν τον Κρητήν τώρα, για να μην ευρεθόμεν γυμνοί και άμορφοι εις το Κρητήριον, διότι λέγει ο Κύριος εις το θείον και ιερόν του Λουκά Ευαγγέλιον εις το έκτον κεφάλαιον, όταν πείσεις τράπεζαν ή δείπνον, μην καλείς τους φίλους σου, μη δε τους αδελφούς και τους συγγενείς σου, ουδέ γείτονας πλουσίους, μήπως και αυτοί θέλουν να αντικαλέσει και θέλεις λάβει την χάριν οπίσω. Αλλά όταν παραθέτεις τράπεζαν, κάλεσαν τους πτωχούς, τους αδυνάτους, τους τυφλούς και τους παραλύτους, και τότε θέλεις είσαι ευτυχής. Ο πτωχός λαμβάνει και ο Θεός υπογράφει συγχώρηση. Αγράφος ο πτωχός λαμβάνει και ο Θεός σου προσφέρει χειρόγραφον, δια να σου ανταποδώσει εις τη δευτέραν παρουσίαν. Ακόμα λέγει και ο σοφός Σολομών. Ο ελαιών πτωχών δανείζει Θεό. Και πάλιν, ο βαλών εν τη χειρή του πένιτος ευρίσκεν τη παλάμη του Κρητού. Με γνωρίζεις, λέγει ο Κύριος, πως μέλω να είμαι πανταχού ο Κρητής του σύμπαντος και η χείρ σου, ή της έδωσεν χρήματα ελεημοσύνης των πτωχών, θέλησι να απαντήσει την χείρα μου. Βλέπετε λοιπόν της ελεημοσύνης την δύναμη, από τούτο φαίνεται πως είναι η μεγαλυτέρα η ελεημοσύνη από την παρθενίαν, ως το μαρτυρεί ο Κύριος. Διότι όταν έλθει να κρίνει τον κόσμο, δεν θέλει ζητήσει την παρθενίαν, αλλά την ελεημοσύνη.
επειδή οικούσαμεν ότι μακαρίζει ο Κύριος τους ελεήμονας, ας κάμωμεν την παραγγελία του κατά την ημετέραν δύναμη, ή να τύχομεν ως επέντε φρόνιμη παρθένη, έτεινε σε κληρονόμησαν την βασιλεία του. Γέννητο δε, πάντα σημά σωτηρίας επιτυχήν, τη του Παναγάθου Θεού χάριτη και φιλανθρωπία, ο πρέπει πάσα δόξα και προσκύνησης, νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Τη Αγία και Μεγάλη Τετάρτη, της αληψάσης των Κύριων Μύρο, πόρνης γυναικός, μνίαν ποιήστε, οι θειότατοι πατέρες εθέσπισαν, ότι πρώτου σωτηρίου πάθους, μικρόν τούτο γέγονε. Σήμερον ο Φαρισαίος τον δεσπότην εις δείπνον εκάλεσε, αναμειγνύον την ατιμίαν με την τιμήν, η δε πόρνη τον εκάλεσε με πολλήν πίστη, διότι όταν ήτο εις την οικίαν του Σίμωνος, επήγε και εκείνη η πόρνη. Γινή πόρνη εις την χώραν, μανιώδους ανθρώπους σχήμα. Ο κεραυνιβόλος πόλεμος, το σιδρούν βέλος, το γυμνών δίστομον ξύφος, η παγής δια της οποίας συλλαμβάνονται οι νέοι, η ακόνη της εμφύτου επιθυμίας, ο παροξισμός της αμαρτίας, η πλανήτρια του σώματος, η άτιμος και η ανοφελής πραγματεία, η των ψυχικών θάνατων, προξενούσα εις εκείνους ήτινες, την πολλούν και εις εκείνους ήτινες την αγοράζουν, το δίκτυον της νεότητος, η ασκέπαστος παγής, διότι η της πόρνης οφθαλμή είναι παγής δια τους αμαρτωλούς. Προσέξατε το λοιπόν ο φιλόχριστη, να νοήσετε και απολαύσετε την καλήν διήγηση της καλής γυναικός, πως διέβη έως εκεί, όπου ήθελε χωρίς να την καλέσουν. Πως επλησίασεν εκεί, όπου εκάθητο ο Κύριος, και του εξομολογήθη εξ όλης καρδίας όσα έπραξε. Να είδετε πως δεν ισχύνθη, ούτε εφοβήθη η ανδριωμένη την ψυχήν, ούτε την ταραχήν των υπηρετούντων, ούτε την κατηγορίαν των εκεί παρισταμένων. Δεν έβαλεν ταύτα εις τον νουν της υγιεινή, αλλά εσκέφθηκε είπε καθεαυτήν, εάν εγώ δεν κάμω πραγματικό στο πρόσωπόν μου, όσοι δειρούν οι χάλκινον, δεν δύναμε να σωθώ. Τώρα είναι καιρός να σπεύσω, να κάμω κάθε τρόπον επάνω και κάτω. Τώρα είναι καιρός να νικήσω εκείνον, ο οποίος με πολεμούσε έως τώρα. Δια να πάρω τον στέφανον της νίκης, εκ του φιλανθρώπου Θεού. Τον ανθρώπον ήρεσα τόσους χρόνους. Τώρα είναι πρόεπο να αεραίσω και του Θεού μου, του Αγίου, με ψυχήν καθαρά και Αγίαν πίστην, να καθαριστώ δι' αυτού. Δια την μισουμένην αμαρτίαν ήρεσα της ανθρώπης. Τώρα σ' αρέσω του ευεργέτου μου δια της μετανοίας. Τι να δε να πάρω η συντροφίαν μου προς την καλήν μου ταύτην παρακίνησιν, δια να εύρω παρησίαν να επιτύχω των καλών μου σκοπών, εμέ μου φαίνεται καλό να πάρω ελαχίστον τι δώρον, να του το προσφέρω και ούτω βαστάζουσα εις τας χείρας μου, να υπάγω προς αυτόν, και αν με αποδιώξει, τότε θέλω γνωρίσει ότι δεν είμαι αξία να λάβω συγχώρηση των αμαρτιών μου. Αυτήν λοιπόν την παρακίνηση έχουσα η θαυμαστή γηνή, παρεφύλατε των καιρών και είχεν εις την ψυχήν της φοδράν επιθυμίαν και προθυμίαν να πλησιάσει στον Χριστόν και αναγκαλιζόμενη τους πόδας του να τους φιλήσει με πολλήν σπουδήν. Αλλά πρωτήτερα οπόταν αυτή ήκουσε ότι ο Σίμων ο Φαρισαίος τον εκάλεσεν, εχάρη πολύ και τρέχουσα με πολλήν σπουδήν εις τους μοιρεψούς δια να αγοράσει εν οι άλλινων αγκίων με μύρον. Έλεγεν εις το λογισμόν της, να αγοράσω μύρον δίδουσα πολλά χρήματα, δια να είναι πολύτιμον και εκλεκτόν. Και όταν έφτασε εις των μοιρεψών του λέγει, δώσ' μου μύρον εκλεκτών, βασιλικών τίμιων, διότι εκείνος εις τον οποίον το προσφέρω είναι μεγαλύτερος από όλους. Είναι Χριστός ο Θεός. Αποκρίνεται ο μοιρεψός και της λέγει, ω γίνε, μεγάλα και δυνατά λόγια είπες. Ποιος είναι από όλους ήτινες κατοικούν εις την χώρα μας, ώστις δε σε γνωρίζει πως έχεις πολλούς αγαπητικούς, τι νοστο λοιπόν από πολλούς βούλεσαι να φέρεις το μύρον το βασιλικών και εκλεκτών, τι δύναται εκείνος να σου αντιχαρίσει το μύρον, το οποίον βούλεσαι να αγοράσεις δια το σάφτης μεγάλης τιμής,
Εγώ γνωρίζω όλους τους αγαπητικούς σου, αλλά κανείς δεν δύναται από αυτούς να σου ανταποδώσει τι ούτων δόρημα. Δια το μύρον το οποίον ζητείς να σου δώσω να το υπάγεις, αληθώς θέλω και εγώ να πωλήσω, αλλά περισσότερον ήθελα να μάθω εις τίν από αυτούς να το φέρεις, με τόσον σπουδήν και ταραχήν. Μήπως είναι από βασιλικόν γένος, άραγε αυτός ο αγαπητικός σου? Μήπως πάλιν είναι μεγαλύτερος από τον Δαβίδ? Μήπως είναι γένος αυτού ο αγαπητικός σου ο Γίνε? Μήπως είναι βασιλεύς? Τότε αποκρίνεται η θαυμαστή γυνή και του λέγει: «Φοβήσου, άνθρωπε των θεών των πατέρων ημών, και δώσ' μου το αγκίον με το μύρον, δια να φτάσω τάχιστα εκεί όπου θέλω. Ορκίζωσε εις τον Θεόν, ως της έδωσε τόσην δύναμη εις τον Μωυσήν και έσχισε με την ράβδον την ερυθράν θάλασσα». Λέγει και πάλιν ο μοιρεψός: «Βλέπω την πολλήν τιμήν του μύρου και θαυμάζω, και τι βλάπτει ο Γίνε, εάν μου είπεις ποιος είναι αυτός ο αγαπητικός σου?» Του λέγει η Γίνη: «Τι με βιάζεις, ο άνθρωπε, να σου είπω? Δεν βλέπεις πως καίεται η καρδία μου και η ψυχή μου, πότε να τον είδω, δια να με γεμίσει χαράν, και φοβούμαι μήπως παρέλθει ο καιρός, και δεν θέλω εύρει άλλων ιατρών παρόμοιων τούτου. Τι με βιάζεις, ο άνθρωπε, να σου είπω τα κρύφια της καρδίας μου? Εγώ μύρον ήλθω να αγοράσω, και όχι να πολυλογώ μέσα. Δώσ' μου το αγκίον και λάβε την τιμή να υπάγω». Βλέπουσα όμως η γυνή την πολλήν εξέταση του νέου εκείνου, την οποία έκαμνεν εις αυτήν του λέγει, και πάλι: «Εγώ μου φαίνεται, ο άνθρωπε, ότι δεν λανθάνουν την άπο τους ευρισκομένους εις την χώρα μας. Όσα άτοπα έκαμα, μιένουσα καθεκάστην τους ανθρώπους διαπορνείας και ασωτείας. Όσους άλλους εκυνήγησε εις αμαρτίαν είναι αναρρύθμιτοι. Και λοιπόν, ως είδα ευφνηδίως εκείνον τον Άγιον Ιατρόν, ο οποίος εις τον καιρόν μας εφάνει στην γη, παρευθύς η ψυχή μου έγινε δεδουλωμένη και εχμάλωτος ο πίσω της αμολή του μορφής του, διότι είδα τους οφθαλμούς ιατρείας φοβεράς και σημεία υπερθαυμάσια και πολλήν συμπάθειαν εις αυτόν. Αμαρτωλούς δέχεται, εις τελώνας πλησιάζει, τους λεπρούς και ασεβείς δέχεται και δεν τους αποδιώκει, και δεν οργίζεται δι' εκείνους ή την εσυπάγουν εμπροσθέν του. Και επάνω εις όλα νεκρούς ανασταίνει και πάσαν δαιμονικήν φύσην εκδιώκει. Ιδούσα δε ταύτα εγώ ετρώμαξα και είπα εις τον διαλογισμόν μου: τι θέλω να ζω εγώ ή δυστυχής και δεν υπάγω πλησίαν του? Η αμαρτία μου είναι πολύ και μεγάλη, λοιπόν μην αμελείς. Ο φαινόμενος είναι ο μέγας εξουσιαστής, που μόνο με τον λόγον του όλους τους ιατρεύει. Αμαρτία συγχωρεί με πάσαν εξουσίαν, τι ούτων καιρών ευρούσα εγώ και τι ούτων ιατρών εχρεωστούσα να μην αμελώ δια την υγεία μου». Ταύτα ακούσας ο μοιρεψός της λέγει: «Ευχαριστώ σε υγιεινή, όπου μου εφανέρωσε στην καλήν σου παρακίνηση. Μέγαν φίλων έκαμεν σε φνηδίος ουράνιον, με τον λόγον του όλους τους αγιάζει. Όσοι προστρέξουν εις αυτόν, θεϊκόν πράγμα θέλεις να κάμεις, ο Γίνε εις αυτόν. Αλλά μικράν συμβουλήν θέλω σι δώσω και εγώ, και καταδέξου την χωρίς καμίαν υποψίαν. Γνωρίζεις κι εσύ καλώς πως οι Φαρισαίοι είναι πολύ φθονεροί και πονηροί και τον μισούν, επειδή είναι φιλάνθρωπος και Θεός μέγας και συγχωρεί αμαρτίας με την ειδική του εξουσίαν και ευσπλαχνίαν. Αν λοιπόν σε είδουν ότι υπάγεις εκεί, θέλουν κλείσει τα στήρας προς σε και θέλουν σε διώκει οι βρίζοντες. Και εσύ μη φοβηθείς, αλλά γεννού δυνατοτέρα από την πέτρα, δια την ψυχήν σου. Εάν εις τα πορνικά έργα είσαι ανέσχυντος, πόσον μάλλον τώρα εις το έργο της ψυχής σου. Εγώ δε έμαθα πως είναι σήμερον ο Ιησούς εις τον οίκον του Φαρισαίου Σίμωνος. Είπα γεώθεν εκεί με θάρρος και προθυμίαν, και θέλει προσδεχθεί το δώρον σου. Γνώρισε ότι σου δίδω μύρον βασιλικών και τίμιων και εκλεκτών, άξιον του σωτήρος, όπισθωτά τη γηνή. Άλλο μύρον δεν ευρίσκω ισότερόν του και περισσότερα τιμή. Λαβούσα λοιπόν η γηνή το μύρον με το αγκίον, επήγαινεν εις την οδόν με τα χαράς και έλεγε με το νουν της: «Τις να μου δώσει χάρη να εύρω την θύραν ανοιχτήν, δια να έμβω ευνηδίως, να πλησιάζω εις τους πόδας του Αγίου Ιατρού, και να εγκαλιζόμενοι αυτούς, να μην τον αφήσω, έως να λάβω την συγχώρηση των αμαρτιών μου. Να προσευχηθώ του Αυθέντου, ο οποίος γινώσκει τα κρύφια όλων, και πριν τον πλησιάσουν οι αμαρτωλοί, γνωρίζει δια ποιαν αφορμήν έρχονται προς αυτόν. Ως Θεός όπου είναι βλέπει το λογισμό της καρδίας μου, και δια τι εγώ ηγόρασα το μύρον, το εξεύρι σου λέγω, Κύριε, δια να έρθω να προσπέσω εις τους πόδας της Αγίας σου Θεότητος, να σωθώ. Γινώσκω ότι είσαι Θεός Άγιος,
και με την ειδική σου ευσπλαχνίαν σώζεις όλους, μόνον διότι σε είδα με τους οφθαλμούς μου και εις τα σωδού σου επίστευσα, ότι πάντα δύνασε να κάμεις. Ταύτα λέγουσα κατηδίαν υγιεινή, έφτασεν εις τον οίκονο που εκάθεται ο Χριστός. Ευρούσα δε την θύραν ανοιχτήν, εμβήκε μέσα και πλησιάζουσα αυτόν εκ των όπισθεν, έπιασε την Αγίαν του κορυφήν και χύνουσα το Αγίον του Μύρου εις την κεφαλήν του εκεί, όπου εκάθητο εγέμισεν όλη η οικία από την ευωδίαν του Μύρου και εκλίνουσα την κεφαλήν της με την καρδίαν της προς τους πόδας του, τους οποίους με στεναγμούς και πηγάς δακρύων έβρεχεν, με μεγάλην δε χαράν, τους κατεφύλλει με πόθων πολλήν, σπογγίζουσα αυτούς με τα στρίχας της κεφαλής και λέγουσα με προθυμίαν. Σύ αυτός γινώσχης αυθέντη, διατί ετόλμησα να κάμω τούτου. Όχι διότι δεν ήξευρα τα σαμαρτίας μου, ετόλμησα να πλησιάσω εις έτων αμόλυντων, αλλά θέλουσα να σωθώ, σου επρόσπεσα, καθώς και η τελώνε και η αμαρτωλή. Δέχου Χριστέ τα σπηγάς των δακρύων μου. Η τόλμη μου ας λογιστεί παράκλησης και η ανεσχυδία μου προσευχή. Το μύρον υπερτά τη σου συμπάθεια και η δικό σου φωτισμός της καρδίας μου μετάνοια. Από παιδιώθεν οίκου απως μέλη να έλθει ο Μεσσίας εις τον κόσμο. Ύστερον δε έμαθα ότι ο Ιησούς εγεννήθη από παρθένων με θείον θαύμα. Θέλουσα λοιπόν να μάθω, πάντοτε ερωτούσα, πώς δύναται ο άσαρκος να σαρκωθεί και μου έλεγαν οι γονείς μου ότι είναι αυτή η παράδοση από τον πατέρων ημών περί τούτο, ότι θέλει γεννηθεί ο Θεός ο Άγιος από παρθένου εις την γη εις σάρκα ανθρώπου, το οποίον τώρα βλέπω με τους οφθαλμούς μου αληθώς, βλέπω και πολλήν ευλαβούμε Θεόν Άγιον, μέγαν, θεωρούμενον εις την ειδική μας σάρκα για να μας σώσει. Δεν βλέπω καθώς σε βλέπει ο Φαρισαίος Σίμων, ώστι σε εκάλεσε εις των δείπνων του, αλλά βλέπω σε Θεόν Δημιουργών, ώστις με λόγον έκαμε στα πάντα. Πρόβατον είμαι της πείμνης σου, απολεσθέν ηρπάγιν από κακού ιέρακος. Η καρδία μου εις την ειδικήν σου χαράν σκυρτά, διότι θέλω γίνει παράδειγμα καλών των αμαρτωλών, δια τους οποίους ήλθες να τους σώσεις. Διάλυσαν το χρέος των αμαρτιών μου, ως εγώ έλυσα τους πλοκαμούς της κεφαλής μου. Γνωρίζεις των αμαρτιών μου το πλήθος, μη με αποδιώξεις την πόρνηση, ώστι σε γεννήθη από την Παρθένων. Μη παρήδεις τα δάκρυά μου, η χαρά των αγγέλων. Δέξου δέσποτα τους στεναγμούς της καρδίας μου. Δέξε με μετανοούσαν και δώσ' μου την συγχώρηση των αμαρτιών μου και σώσον με. Ως είδον οι μαθηταί ότι έχεις εν υγιεινή εκείνο το πολύτιμον μύρον, εσκανδαλίστησαν και είπαν καθεαυτούς το μεταξύν των. Ω κρίμα εις αυτό το μύρον, το οποίον έχεις εν ούτω αδίκως, το οποίον η δύνατον απολυθεί στη μην πολλήν και να δοθεί των πτωχών. Γνωρίζον δε ο Κύριος τους διαλογισμών των, τους κατεδίκασε και εφανέρωσε την αγάπη της ψυχής της γυναικός, λέγον εις αυτούς. Τι σκανδαλίζεστε προς εμέ για την γυναίκα, διότι τους πτωχούς έχετε πάντοτε πλησίον σας, εμέ όμως δεν έχετε πάντοτε. Χύνουσα δε αύτη το μύρον εις την κεφαλήν μου, πρότου να με ενταφιάσουν το έκαμε. Αλλά αλήθεια σας λέγω, όπου αν κηρυχθεί το Ευαγγέλιο τούτο, εις όλων των κόσμων, μέλη να λαληθεί και αυτό, το οποίον έκαμεν αύτη και θέλει είστε εις μνημόσυνον αυτής. Ακόμη και ο Σίμων ο Φαρισαίος, ώστις τον εκάλεσε εις το δείπνο εσκανδαλίστη και είπεν καθεαυτόν. Εγώ ενόμιζον ότι είναι προφήτης και θα γνωρίσει την γυναίκα ταύτην, ήδη στον επλησίασεν ότι ήτο πόρνη. Αυτός όμως την προσεδέχθη ευμενός. Όθεν ως φαίνεται η αλήθεια, αυτός δεν είναι προφήτης. Βλέπων ο Κύριος τον Σίμωνα ότι τεταραγμένος διαλογίζεται από διαβόλου αποκρίνεται. Σίμων, σύ ο οποίος εντύμως με εκάλεσες, μίαν κρίσιν θέλω να μου κρίνεις. Δύο χρεοφιλέτε ήσαν ενός δανειστού. Ο εις του όφιλε δραχμάς 500 και ο έτερος 50 και μη έχοντες να τον πληρώσουν, τους τα εχάρισε και λαβών εμπιστοσύνην, έσχισε το ιδιόγραφόν τον γράμμα. Είπε μου λοιπόν, τις εκ των δύο τούτων είναι δίκαιο να τον αγαπήσεις περισσότερον. Αποκρίνεται ο Φαρισαίος. Φαίνεται μου ότι εκείνος χρεωστεί να τον αγαπήσει περισσότερον, εις τον οποίον εχάρισε τα περισσότερα. Λέγει του ο Κύριος, δικαίως έκρινας, άκουσον λοιπόν. Βλέπεις αυτήν την γυναίκα. Εχρεωστούσε περισσότερον από σε και προσέφερε το δώρον της και με ηγάπησε περισσότερον επειδή την εσυγχώρησα. Αλλά εσύ ήλθα εις τον οίκον σου και είδωρ καν το οποίον είναι σύνηθες χρέος προς σε προς τους φιλοξενούμενους δεν μου έφερες εις τους πόδας μου. Αυτή δε βρύσιν δακρύων έφερεν εις τους πόδας μου διευχαριστίαν.
φίλημα δε μου έδωκες, και αυτή έβαλε τα χείλη της εις τους πόδας μου πολλήν ώραν. Με έλεον την κεφαλήν μου δεν άλυψες, και αυτή με το μύρον άλυψε το σώμα μου, και δια την ευχαριστίαν της αυτήν σου λέγω, ότι καλά έλαβε να είναι συγχωρεμένε επολέ αμαρτίες της. Ω εξομολόγησης πόρνης, ο πίστης γυναικός, τις από ημάς εξομολογήθη ούτω τας αμαρτίας του ως αυτή, θέλετε να είπομεν και άλλης γυναικός εξομολόγηση, και θέλω τελειώσει των λόγων μου. Γινή της επήγεν εις ένα γέροντα καλόγυρον, χάριν εξομολογήσεως, και επειδή ήσαν τα αμαρτήματά της πολλά, δεν ειδυνήθη να τα είπε. Επιστρέφουσα δε από εκεί, απήντησεν εις την οδόν ένα γέροντα καλόγυρον λοβών, ο οποίος έκει το καταγίσμι έχων την άναδο κυβερνήσει, και του λέγει η γινή, θέλεις να σε πάρω εις τον οίκον μου, για να αναπαυθείς και να παρακαλέσεις τον Θεόν δια τας αμαρτίας μου. Της λέγει ο γέρον, φρόντισον κυρία μου, και κάμε ελεημοσύνην εις εμέ των ταλέπορων και αμαρτωλών. Ύστερον επήγαινε η γινή στον οίκον της, ητιμάσασα δωμάτιον και κλείνει και έστειλεν ένα δούλον της και ηγόρασεν ενδύματα καλογερικά. Τότε στέλνει τους δούλους της και παίρνουν των λαβών καλόγυρων, τον οποίον αφού έφερον εις το λουτρόν, τον έλουσαν. Έπειτα τον ενέδισαν τα καινούργια ράσα και φέροντες απέθεσαν αυτόν εις την κλίνη. Αφού έκαμεν ούτω η γινή εδούλευσε αφεαυτής ύστερον, πλένουσα τα σπληγάς του και αλήφουσα αυτόν με διάφορα φάρμακα. Όταν λοιπόν έφτασε η Αγία και Μεγάλη Τετάρτη του σωτηρίου πάθους του Χριστού, είπε η γινή προς το γέροντα, «Ένα πράγμα βούλομε να κάμω εις σε, πατέρα μου, όθεν έχε εις ολίγην υπομονήν και μη φοβηθείς». Της λέγει ο γέρον, «Ότι ορίζεις κυρίας μου κάμε». Τότε η γινή έχουσα εκκλησίαν εις την αυλήν της, εις την ώραν της λειτουργίας, όταν ήρχισεν ο ιερεύς να λέγει το Ευαγγέλιον, του δε Ιησού γενωμένου, εν Βηθανία, εν οικία Σίμωνος του λεπρού, προσήλθεν αυτό η γινή αλάβαστρον μύρου έχουσα βαρητή μου. Ήλθε και αυτή η γινή εις τον καλόγυρον των λοβών και βαστάζουσα μίαν φιάλιν με μύρον, το έχισεν εις την κεφαλήν του. Φιλούσα δε τους πόδας του, τους έβρεχε με τα δάκρυά της και τους εσπόγιζε με τα στρίχα της κεφαλής και εξομολογήτω τα αμαρτίας της. Ταύτα η γινή πράτουσα έγινε σεισμός φοβερός εις εκείνον των οίκων μόνον. Ύστερα δε ήλθε φωνή λέγουσα, «Ας είναι συγχωρεμένε αμαρτίες σου». Ταύτης της θεϊκής φωνής ελθούσης, εσηκώθη από τον φόβον του ο καλόγυρος, ο λεπρός. Όλος οι γης μη έχουν πληγήν καμίαν εις το σώμα του, δοξάζουν τον Θεόν, ως της κάνει θάματα μεγάλα και πολλά. Είδετε θαυμάσια εις γυναίκα, είδετε μετάνοιαν καθαράν. Ας μιμηθόμεν λοιπόν και εμείς αδελφοί, την μετάνοιαν και εξομολόγησιν της πόρνης, να ελεηθόμεν και αξιωθόμεν της Βασιλείας των Ουρανών. Εις γέννη το πάντα σημάς επιτυχήν, τη του Κυρίου ημών Ιησού Χριστού Θεία Χάρητη και Φιλανθρωπία, ο πρέπει πάσα δόξα, τιμή και προσκύνηση πάντοτε, νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν.